ήρθατε στο κάλεσμά μου. Έχουμε πάρα πολύ καιρό να τα πούμε. Όπως ξέρετε, ήρθαμε μετά τις εκλογές, είπαμε να περάσει ένα εύλογο διάστημα, ώστε να έχουμε να πούμε κάποια πράγματα για την νη δημοτική αρχή, για τη διοίκηση του Δήμου. Αλλά βέβαια μετά, ενδιάμεσα, συνέβησαν και όλα αυτά με την πανδημία και αυτά, οπότε πέρασαν σχεδόν 11 μήνες για να τα πούμε. Κατά τη σχεδόν 11μηνη διοίκηση του Δήμου από τη νέα Δημοτική Αρχή υπάρχουν κάποιες διαπιστώσεις που τη χαρακτηρίζουν. Θα αναφέρω κάποιες ως εξής. Απροθυμία διαλόγου με τις υπόλοιπες παρατάξεις. Εκτός από το θέμα της ΚΕΔΙΤ, σε κανένα άλλο θέμα δεν προκλήθηκε ανάλογη συζήτηση. Υπήρξαν θέματα σοβαρά και εν μέσω πανδημίας, παραδείγματος χάρη η κίνηση του Δήμου σε επιπτή ανάγκη, διαχείριση της πανδημίας και άλλα θέματα τα οποία ούτε καν υπήρξε η πρόθεση και η διάθεση σύγκρισης έστω των αρχηγών ή εκπροσώπων των παρατάξεων. Υπέρμετρη δημοσιότητα σε αυτονόητα πράγματα. Εργασίες καθημερινές που οφείλει και πράττει κάθε δημοτική αρχή αναλόγως των δυνατοτήτων που έχει. Ξέρετε, όταν αυτό γίνεται με ένταση και έκταση, τότε υπάρχει το ενδεχόμενο να υπάρχει η ανάγκη αυτή για να γίνει απόκρυψη κάποιας άλλης αδυναμίας. Ερετοί που έχουν θέσεις ευθύνης παρουσιάζονται από μακριά από την κοινωνία με κλειστά γραφεία. Διότι με μια φωτογραφία και με μια δήλωση δεν υποκαθιστά στην άμεση επαφή με τον κόσμο και τα προβλήματά του. Υπάρχουν όμως και επιμέρους θέματα που έχουν ανακύψει σε αυτό το διάστημα, που πριν αναφέρω κάποια από τα πολλά γεγονότα, θα σας πω ότι με την παράδοση των καθηκόντων μου στη νέα διοίκηση, παρέδωσα ένα φάκελο που περιείχε επακριβώς το τι παρέδωσα. Ειδικά προμήθειες, μελέτες προμήθειας ή παροχής υπηρεσιών προς άμεση εφαρμογή. Η νέα διοίκηση με το καλημέρα μπορούσε να δουλέψει σε σχέση με τους τομείς μου όπως και έπρεπε. Έχουμε και λέμε λοιπόν. Καθημερινότητα. Εδώ έχουμε εικόνες αντικρουόμενες μεταξύ τους. Βλέπουμε επίσης να πηγαίνουν εντός και εκτός της Τρίπολης, αλλά μία δακούβα επί της οδού Ναυπλίου μπροστά στο Βασιλόπουλο παρέμενε για μήνες ανοιχτή. Ενώ βλέπουμε ότι υπάρχει διάχυτη αίσθηση του απόλυτου ελέγχου από μεριάς διοίκησης, εκείνη το συντριβάνι της πλατείας Αγίου Βασιλείου, μία είναι ξέχυλο, από νερό, μία άδειο, μία δεν δουλεύει και πολλές στην Χριστό. Στην πλατεία Βαρδετσίου, μετά από πολλές και έντονες οχλήσεις τόσο των κατοίκων και επαγγελματιών της περιοχής, αλλά και των πολιτών της λαϊκής αγοράς, επιδιορθώθηκαν οι σπασμένες πλάκες μετά από 2 μήνες και παραπάνω από τις πρώτες καταγγελίες. Παρά την έντονη δημοσιοποίηση της δράσης της Δημοτικής Αρχής για την βελτίωση της καθημερινότητας σε τοπικές κοινότητες, υπάρχουν πίσω από τις κάμερες έντονες ενοχλήσεις από προέδρους τοπικών κοινοτήτων που νιώθουν ότι ανήκουν σε άλλο κόσμο. Άρα μιλάμε για αντιμετώπιση 2 ταχυτήτων. Απορρίμματα. Όπου έχει βάλει το χέρι του η πολιτική ηγεσία του τμήματος, υπάρχει θέμα. Παραδείγματος χάρη, εγκατάσταση ενός press container στην πλατεία Βαρδετσίου κοντά σε καταστήματα υγειονομικού ελέγχου, στο καπί και σε κατοικίες. Αυτό αποθηκεύει τα άδεια τελάρια και από τα ψαράδια. Τι σημαίνει αυτό, έντονη δυσοσμία. Μεγαβούνι. Δεκέμβρη του 2016, δήλωση του κυρίου Τζιούμι, δημάρχου και τέος αρχηγού παράταξης αντιπολίτευσης, όπου δήλωσε. Δεν ψηφίσαμε το Μεγαβούνι γιατί δεν το θεωρούμε κατάλληλο χώρο. Χρειαζόμαστε πολλά χρήματα για να γίνει κατάλληλος. Στην ίδια δήλωση είχε καταγγείλει τον τότε δήμαρχο ότι έκανε παράβαση καθήκοντος, διότι ενώ με απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου του είχε δοθεί η εντολή να συναντηθεί με όλες τις παρατάξεις για να βρεθεί ο κατάλληλος χώρος, δεν έγινε ποτέ. Τότε αποζητούσε το διάλογο, σήμερα ούτε καν. Εδώ θα πρέπει να διευκρινιστεί στους δημότες μας κάτι που ίσως δεν έχει καταλάβει καλά ή ίσως έχει παραπληροφορηθεί. Εμείς ως παράταξη δεν καταψηφίσαμε γενικώς στο Μεγαβούνι. Καταψηφίσαμε αυτό που πάει να στήσει η Δημοτική Αρχή στο Μεγαβούνι, το οποίο δεν έχει καμία σχέση με το δικό μας σχεδιασμό. Ο δικός μας σχεδιασμός περιείχε ένα ενιαίο σχεδιασμό με πολλά στάδια, από όπου προέκυπτε από μία ΕΠΟ. Σήμερα έχουν πάρει ένα τμήμα αυτής και πάνε να το εφαρμόσουν. Και όλο αυτό χωρίς ορατό χρονικό ορίζοντα. Γνωρίζετε και ξέρετε, και όπως και χθες ακούσαμε σχετικά με το ΣΔΙΤ, δεν έχει δοθεί κάποιο συγκεκριμένο χρονοδιάγραμμα. Διαχείριση μηχανημάτων. Παρεδώσαμε σε αυτή τη δημοτική αρχή επιπλέον μηχανήματα, έργο. 2 γκλέιντερ, έναν ερπίστιο φορτωτή, ένα πολυμηχάνημα, το οποίο
είναι ένα από τα δύο που ήρθαν στην Ελλάδα. Για αυτό το πολυμηχάνημα, μάλιστα, στην αρχή είχαμε εμέσως δηλωρηθεί, αλλά τώρα φωτογραφίζονται μαζί. Και βέβαια, αποκτήσαμε μόνιμους χειριστές. Ο Δήμος, μετά από δικές μας προσπάθειες και χειρισμούς, απέκτησε μεγαλύτερες δυνατότητες σε παραγωγή έργου. Κάτι που στις προηγούμενες διοικήσεις δεν υπήρχε. Και εκτός αυτού, μόλις πρώην ημερών παρέλαβε και άλλο πολυμηχάνημα, σύν ότι είχαμε αφήσει χρήματα στην πολιτική προστασία, όπου έγινε η προμήθεια της νέας υδροφόρας. Σχετικά με τη νέα υδροφόρα έχουμε να πούμε πολλά, αλλά δεν είναι της παρούσης. Ας λειτουργήσει πρώτα σε εύλογο χρονικό διάστημα και βλέπουμε. Όλα αυτά υποδηλώνουν ότι μπορεί να έχουν πρόθεση να εργαστούν, αλλά δεν έχουν τη δυνατότητα κατάλληλου συντονισμού και προσωπικής παρουσίας στα προβλήματα. Αυτό απαιτεί πολλές ώρες ασχολίας που δεν ξέρω αν διατίθεται. Κλείνοντας, θα ήθελα να κάνω και μία τοποθέτηση σχετικά με τον πρώτο βαθμό τοπικής αυτοδιοίκησης γενικώς. Σίγουρα, οι συνθήκες και οι καταστάσεις που διαμορφώθηκαν από την πανδημία δεν κατέστη εφικτό να πραγματοποιηθεί το τακτικό ετήσιο συνέδριο της ΚΕΔΕ. Με αποτέλεσμα να μην ξέρουμε τις προθέσεις και το σχεδιασμό των νέων εκπροσώπων μας. Αυτό όμως που θέλω να τονίσω είναι ότι καλό θα είναι να διεκδικούμε το μερίδιο που μας αναλογεί στους πόρους μας και στα προγράμματα που τρέχουν, για να είναι αντίστοιχοι με τις ευθύνες και τις υποχρεώσεις που μας αναθέτουν. Δεν μπορεί να συνεχίζει να είναι κύριος νομέας των ΠΟΔΟΕ, των προγραμμάτων δημοσίων επενδύσεων, οι περιφέρειες και εμείς ως Δήμοι να συγκεντρώνουμε από αυτές. Θα πρέπει να υπάρξει αυτονομία των ρόλων και να είναι ευδιάρκεια. Ο Υπουργός στο Υπουργείο του, ο Περιφερειάρχης στην Περιφερειά του και ο Δήμαρχος στο Δήμο. Όταν γινόμαστε αυγικοί και κόλλακες με την αντίστροφη σειρά που ανέφερα, δεν υπάρχει λόγος βαθμίδων διοίκησης. Σας ευχαριστώ πολύ. Για την κεφαλίσεις για την παράταξη, τι ακριβώς συμβαίνει, τι σημείο βρίσκεται αυτή τη στιγμή? Κοιτάξτε, όπως ξέρετε και ξέρετε όλοι, η διαδοχή, η αντικατάσταση, πώς να το πω, της, ενός αρχηγού, ενός ιδρυτή μιας παράταξης, δεν το έχουμε ξαναζητήσει, είναι κανένα καθημερινό φαινόμενο, ιδιαίτερα μετά από μια απώλεια. Θεωρώ ότι είναι κάτι φυσιολογικό, δεν είναι κάτι αφύσικο, άσχετα που προσπαθούν μέσα από μια περίεργη δημοσιότητα που παίρνει όλο αυτό το θέμα, προσπαθούν να δημιουργήσουν μια εικόνα περίεργη. Θεωρώ ότι όλο αυτό είναι φυσιολογικό. Υπάρχει πράγματι συζήτηση, υπάρχουν κάποιες επαφές, θα υπάρξουν κι άλλες στο μέλλον. Δεν υπάρχει όμως κάτι το οποίο να προκαλεί ανησυχία ή να προκαλείται ότι η παράταξη δεν υπάρχει. Η παράταξη υπάρχει, εκπροσωπείται, θα υπάρξει φωνή στα δημοτικά συμβούλια. Εμείς είμαστε υποχρεωμένοι σε αυτά τα υπόλοιπα τρία χρόνια, όσο θα διοικεί αυτό το δημοτικό συμβούλιο, να είμαστε οι συνεχιστές και οι διασφαλιστές του οράματος του εμμυνίστου Δημήτρη Παυλή, του δήμαρχου μας, και βέβαια αυτό που έχει ξεκινήσει να ολοκληρωθεί. Και πιστεύουμε ότι είναι διάχυτη πλέον η διαπίστωση ότι αυτό δεν θα διαρκήσει. Η τετραετία θα φτάσει να ολοκληρωθεί το όραμά του στην τετραετία αυτή που θα ολοκληρωθεί. Άρα εμείς θα έχουμε και λόγο και άποψη και παρουσία όσο θα διαρκέσει η υλοποίηση του ορόματος. Θα ήθελα να μου εξηγήσετε τι εννοείται με τον όρο περίεργη δημοσιότητα και να πείτε αν έχει προγραμματιστεί κάποια νέα συνάντηση, είτε με σκοπό να γίνει μια συζήτηση ευρύτερα, είτε με σκοπό να έχουμε εκλογή επικεφαλής ή αν σκοπό έχετε να πορευτείτε όσο έχει την παράταξη που υπάρχει αυτή τη στιγμή στο υπόλοιπο που μένει στο Δημοτικό Συμβούλιο. Κυρία Μεγαλέμη, όταν λέω περίεργη δημοσιότητα, δεν υπονοώ κάτι κακό. Αυτή η δημοσιότητα η οποία έχει πάρει από τις δύο συναντήσεις που έχουν γίνει και έχουν γίνει και άλλες τις οποίες δεν έχουν πάρει δημοσιότητα, δεν είναι κάτι επίσημο. Είναι κάτι ανεπίσημο, είναι σε ένα στέλι συζητήσεων, δηλαδή ούτε ψηφοφορίες υπήρξαν, ούτε διαλυτικές καταστάσεις υπήρξαν, ούτε μαχαίρια βγήκαν, ούτε κάτι τέτοιο. Και το αυτό βέβαια δεν είναι προκύπτει από τα. Από τις ειδησιογραφία που γράφτηκε τις μέρες εκείνες, παρά από και μετά από την παροχή με τον έμεσο τρόπο που εντέχνως που όλοι ξέρουμε και γνωρίζουμε ότι υπάρχει μια μηχανή παραγωγής ειδήσεων παρά ειδήσεων ανυπόγραφης, στο οποίο όλα αυτά με τα ανώνυμα σχόλια, τα οποία πολλές φορές με από τα ανώνυμα σχόλια
εκεί βγαίνουν και άλλες ειδήσεις ή εκεί χαράσεται πολιτική. Άρα δεν έχει υπάρξει διαδικασία εκλογή. Άρα λοιπόν η επίσημη, και δεν είναι από την επίσημη από μένα, η επίσημη θα είναι όταν θα υπάρξει από το email του Τρίπολη Πρωτεύουσα του Μοριά, γιατί υπάρχει παράταση, η παράταση είναι ενεργή, όταν θα υπάρξει αυτό το διοτύπου το οποίο θα πει ότι εμείς αποφασίσαμε αυτό και είναι αυτό και η διαδικασία έγινε αυτή. Όλα τα υπόλοιπα είναι ανεπίσημα και σας λέω και πάλι ότι όλα αυτά είναι σε επίπεδο συζητήσεων. Δεν υπάρχει κάτι που να έχει καταλήξει. Από εκεί πέρα, εννοείται ότι και τώρα που μιλάμε, δηλαδή και τις μέρες αυτές, συζητήσεις υπάρχουν, μεταξύ μας μιλάμε. Λέμε καλημέρα, δεν υπάρχει θέμα ούτε ενότητας, ούτε συνοχής. Από εκεί πέρα, όπως σας είπα και στην αρχή, είναι κάτι δύσκολο. Δεν βιώνεται αυτή η κατάσταση καθημερινά να ξέρουμε πώς έχει γίνει την προηγούμενη φορά και πώς έχει γίνει τώρα. Οπότε, όπως αντιλαμβάνεστε, ενδεχομένως να πάρει και λίγο χρόνο παραπάνω. Αλλά εμείς δεν είμαστε δείξεις. Εμείς το έργο μας θα το κάνουμε. Εγώ σήμερα είμαι δημοτικός σύμβουλος της παράταξης στην οποία έχω εκλεγεί. Η τοποθέτησή μου είναι σε αντικείμενα τα οποία είχα όπως ήμουν αντιδήμαρχος και το ίδιο θα πράξω και στη συνέχεια. Μετά από το Δημοτικό Συμβούλιο θα τοποθετηθώ όπως και οι υπόλοιποι άλλοι συνάδελφοι. Οπότε δεν υπάρχει θέμα εκπροσώπησης, δεν υπάρχει θέμα φωνής και δυναμικότητας της παράταξης. Κοιτάξτε, αυτό που μου είπατε προηγουμένως. Έχει γραφτεί σε κάποιο site το οποίο είναι μεγάλο, το οποίο υπάρχει, διαβάζεται, παρακολουθείτε. Αυτό δεν είναι ότι. Αυτό σας λέω. Αυτό όμως δεν αποτελεί την επίσημη θέση της παράταξης. Από εκεί και πέρα σας λέω και παραλαμβάνω ότι όσο και να πάει και αρχηγός να εκλεγεί από τις εργάσεις διαδικασίες που θα γίνουν. Αυτό δεν σημαίνει ότι οι υπόλοιποι δεν θα μιλάνε. Όπως και μιλάνε, και μιλάμε και μιλάνε. Ο ρόλος του Δημοτικού Συμβούλου, εντός του Δημοτικού Συμβουλίου, είναι αυτόνομος. Δηλαδή, η Αβατζή, αυτό το θέμα τώρα, επειδή θα έρθει και Δημοτικό Συμβούλιο εντός των ημερών, όπως έχει δεσμευτεί ο Δήμαρχος, μην το ανοίξουμε. Είναι ένα θέμα το οποίο είναι πολύ λεπτό. Εμείς ευχόμαστε να μην ζήσει η πόλη μας και ο Δήμος μας καταστάσεις του παρελθόντος. Ευχόμαστε να υπάρχει μια ομαλή μετάβαση από εκεί πέρα για τη μετάβαση αυτή θα συζητήσουμε στο Δημοτικό Συμβούλιο. Εγώ δεν έχω εικόνα τι γίνεται στο Δημοτικό Συμβούλιο στο Μεγαβούνι αυτή τη στιγμή, ούτε και δεν είμαι υποχρεωμένο να έχω εικόνα αυτή τη στιγμή. Θα το δούμε, θα μας πει ο Δήμαρχος σε τι κατάσταση βρίσκεται, θα δούμε πώς θα είναι και τα βήματα και όλα αυτά. Θα γίνει συζήτηση εκτεταμένη στο Δημοτικό Συμβούλιο. Ό,τι και να πω αυτή τη στιγμή θα είναι επικίνδυνο και έκτακτο.